φύγα σου πουλιά τη νιώτη, στον ουρανό τη. Ρε Νίκο μου, πού είναι η Μαρούλα? Δεν ξέρω, ρε Γιώτα. Μας είπανε να έρθουμε εδώ να την περιμένουμε, αλλά δεν τη βλέπω πουθενά. Έρχεται με την πλαρόβαρκα του κύριου Γιάννη. Αυτή δεν έχει μηχανή. Με κουμπιά θα έρθει. Πάμε στα σύμποτα, πάμε στο πόρο. Μα ήστρου δώρο βασιλική. Μα βρε, παιδί, μείνω όλα έτοιμα. Στην πλατεία, στην Οικιάνα, η μουσική, οι χορευτές, όλοι, η παραγωγή. Τι γίνεται τώρα? Δεν ξέρω. Να σου πω κάτι. Αν δεν έρθει, αυτή θα χάσει. Αυτό μόνο σίγουρο. Παραθαλάσσιο χωρίο, τόσο όμορφο, τόσο ωραίος κόσμος. Αυτή και με γραφικότητα πάνω απ' όλα. Ξεκινάει μια μαρούλα για το γυαλό. Ναι, για το γυαλό ξεκινάει, γυαλό δεν βρίσκει. Τι θα γίνει με αυτήν την εκπομπή, δεν μπορώ να καταλάβω. Όλο μου λένε θα έρθεις εκεί που είμαστε έκπληξη. Άι, πήγαινε Λευκάδα τώρα, κοπηλατώντας. Όλο γυαλό, όλο γυαλό. Ούτε άνθρωπο βλέπω στη θάλασσα να ρωτήσω που πάμε για Νικιάνα, όχι τίποτα άλλο. Ωραία, μάνα μου. Ωρε κουπί που τραβάμε σε αυτή την εκπομπή. Άτιμη κοινωνία. Γιατί δεν φτάνω, δεν μπορώ να καταλάβω. Είχα καλέ μου, είχα καρδιά που άνθιζε. Είχα καλέ μου, είχα καρδιά που άνθιζε. Είχα καρδιά που άνθιζε όπως το περιβόλι. Είχα καρδιά που άνθιζε όπως το περιβόλι. Είχα καλέ μου, είχα μπάξε βασιλικό. Είχα καλέ μου, είχα μπάξε βασιλικό. Είχα μπαξέ βασιλικό που τον ζηλεύαν όλοι. Είχα μπαξέ βασιλικό που τον ζηλεύαν όλοι. Κι ο έκαλέ μου κι ο έρωτας αν τ' άκουσε. Κι ο έκαλέ μου κι ο έρωτας αν τ' άκουσε. Κι ο έρωτας αν τ' άκουσε, περίεργο του εφάνει. Κι ο έρωτας αν τ' άκουσε, περίεργο του φάνει. Γιατί να το μυρίσω, μάνα μου και να αρρωστήσω. Μάνα μου και να αρρωστήσω. Αχ, γιατί να το μυρίσω. Μυρίσα, μανούλα μου.
Και να που φάνηκε χρήσιμη η κοπηλασία που έκανα ως παιδί. Χρειάστηκε να τραβήξω κουπί, αλλά τελικά αποζημιώθηκα και έφτασα σε ένα πανέμορφο λιμανάκι, στην πανέμορφη Λευκάδα και σε αυτό το γραφικό χωριό, την Νικιάνα. Λοιπόν, χωρίς να βραχώ όλα αυτά. Τίποτα, σταγόνα. Αρχίζουμε τα καλωσορίσματα από τους ανθρώπους της Νικιάνας. Καλησπέρα, πρόεδρε. Καλησπέρα. Με τα ωραία μάτια. Καλωσορίζετε, ευχαριστώ για το κομπλιμέντο. Είσαι ο Σπύρος Μανολίτσης, πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου. Αυτό σε ευχαριστούμε σίγουρα. Και εσένα για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε στο όμορφο χωριό μας. Τι κάνετε εσείς εδώ, πώς περνάτε εσείς εδώ, σαν Πολιτιστικός Σύλλογος που όλο χορεύετε και τραγουδάτε? Έχουμε διάφορα πράγματα που έχουμε κάποιες ενότητες. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Νικιάνας Ισκάρη ιδρύθηκε το 1991. Έχουμε διάφορες δραστηριότητες. Έχουμε δύο χορευτικά τμήματα. Έχουμε θεατρική ομάδα. Έχουμε τμήμα γυμναστικής. Και δύο φορές το χρόνο αιμοδοσία. Απαρτιζόμαστε γύρω από τα 250 ενεργά μέλη και το υπόλοιπο χωριό μας αγκαλιάζει. Πόσοι είναι το υπόλοιπο χωριό για να έχετε εσείς ήδη 250 μέλη? 500-600. 500-600, άρα η μισή είναι στον Πολιτιστικό Σύλλογο. Ναι. Πολύ καλά. Γιατί αγαπάνε το Σύλλογο. Πολύ καλά τα πάτε. Και είναι και νέοι φυσικά που δεν το συζητώ. Βεβαίως, είναι όλες οι ηλικίες, δεν είναι μόνο νέοι. Από όλες τις ηλικίες μας έχουν αγκαλιάσει όλοι, δόξα τω Θεώ. Και τι άλλο κάνετε εδώ πέρα? Χορεύετε, πίνετε, τραγουδάτε? Χορεύουμε, πάμε σε διάφορες εκδηλώσεις και εντός νομού και εκτός νομού. Λοιπόν, πάμε να με ξεναγήσεις το χωριό σου και να ξεναγήσουμε και τον κόσμο. Βεβαίως. Αλλά μπρατσέτα, μη χαθώ. Εννοείται. Εκεί που όλα τα χρώματα καταλήγουν στη θάλασσα. Γαλάζιο, μπλε, σμαραγδί. Εκεί που το πράσινο σε σαγηνεύει και το λευκό σε ξεσηκώνει. Υποκλεινόμαστε στην ομορφιά και στη γοητεία της. Λευκάδα. Εμείς ρίχνουμε άγκυρα στο γραφικό λιμάνι της Νικιάνας. Ένα ψαροχώρι όπου η αντίθεση του μπλε και του πρασίνου σε μαγνητίζει και σε προκαλεί να το ξερευνήσεις. Στην περιοχή του Μαγεμένου, το παρόν συναντάει το παρελθόν, τους αγώνες και τον ηρωισμό. Σε ένα ιστορικό σημείο που πραγματοποιήθηκε η σύναξη των οπλαρχηγών της Ελληνικής Επανάστασης το 1807 υπό τον Ιωάννη Καποδίστρια. Και σε όποιον θέλει να γνωρίσει μία άλλη όψη του νησιού, δίπλα στην Νικιάνα βρίσκονται τα γραφικά και παραδοσιακά χωριά Αλέξανδρος και Κολυβάτα, που μαγεύουν τον επισκέπτη, μεταφέροντάς τον σε μία άλλη εποχή. Yeah.
είστε, καλά. Σπύρο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια να έχετε. Έτσι χαμόγελα, γιατί οι άνθρωποι που είναι δίπλα στη θάλασσα το ξέρουμε όλοι. Πάντα είναι ανοιχτοί, ανοιχτές καρδιές χαμογελάνε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Να υποδεχθούμε τώρα τον πατέρα Σπυρίδωνα Μπούρη. Καλησπέρα με τη γλυκιά φυσιογνωμία. Καλώς ήρθατε στον τόπο μας. Καλώς σας βρήκαμε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Καταρχήν, να μεταφέρω και τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας, του κυρίου Θεοφύλου. Τον ευχαριστώ σε όλους πολύ. Και σε όλους όσους βρίσκονται εδώ, αλλά και στους τηλεθεατές σας. Όσον αφορά το θρησκευτικό τουρισμό, έχουμε γύρω στα 20 μοναστήρια σε όλη τη Μητροπολιτική μας περιφέρεια, εκ των οποίων τα 4 μόνο είναι λειτουργικά, 3 στη Λευκάδα και 1 στην Ιθάκη. Όταν λέω λειτουργικά, τι εννοώ? Υπάρχουν οι βασικές εγκαταστάσεις, ούτως ώστε να εξυπηρετούνται οι λειτουργικές υποχρεώσεις και όσον αφορά τους προσκυνητές να μπορούν να προσέλθουν εκεί και να καθίσουν, να κεραστούν, να παρακολουθήσουν τις ακολουθίες, τις λειτουργίες που προβλέπονται. Η Παναγία Φανερωμένη, που είναι και πολιούχος του νησιού, φυσικά και είναι το μεγαλύτερο προσκύνημα της Λευκάδος, έχει ανδρώα αδελφότητα, όπως επίσης και τα δύο μοναστήρια που είναι στην περιοχή μας εδώ στην Οικιάνα, το μοναστήρι των Αγίων Πατέρων και το μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου στους Κάρους. Πατέρα, σας ευχαριστούμε πολύ την ευχή σας. Να είστε καλά, καλή συνέχεια στην εκπομπή. Ευχαριστούμε που βρίσκεστε εδώ. Να είστε όλοι καλά εδώ, πώς μας υποδεχτήκατε. Και αφού μιλάμε για υποδοχή, μιλάμε για νησί, μιλάμε για Λευκάδα, μιλάμε για φυσικό πλούτο, μιλάμε για ομορφιές. Α, όλα αυτά για την Ελλάδα σημαίνουν τουρισμός. Γι' αυτό και πήγε διακριτικά το μικρόφωνο δεξιά μου στον κύριο Ιωάννη Λιβιτσάνο. Γεια σας, κύριε Λιβιτσάνο. Είστε ένας από τους ανθρώπους που ασχολείστε με τον τουρισμό στην Οικιάνα. Καλώς ήρθατε στο νησί μας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Σας ευχαριστούμε. Εσείς είστε από εδώ? Ναι, είμαι από τη Λευκάδα. Είστε από τη Λευκάδα. Ναι. Είμαι εδώ στην Οικιάνα 30 χρόνια ξενοδόχος. Μέσα σε αυτά τα 30 χρόνια σίγουρα έχετε δει τον τουρισμό να εξελίσσεται, γιατί κάθε τι πρέπει να εξελίσσεται και να προοδεύει. Σίγουρα. Πείτε μου λιγάκι αν η Λευκάδα ή ο τουρισμός εδώ στην Οικιάνα πραγματικά έχει ακολουθήσει την εξέλιξη στις υπηρεσίες προς τον πελάτη, προς τον τουρίστα, Έλληνα ή ξένο, έτσι ώστε να έρθει και να ξανάρθει, να φύγει ευχαριστημένος, να ξανάρθει, να ξαναφύγει και να το πει και αλλού. Ναι, αυτό είναι γεγονός. Αυτό έχουμε πετύχει. Ότι έχουμε τους ίδιους πελάτες. Δηλαδή, κάθε χρόνο βλέπουμε άτομα τα οποία έχουν ξανάρθει. Και αυτό μας ικανοποιεί πιο πολύ. Δεν μας ικανοποιεί να έχουμε πιο πολύ κόσμο. Μας ικανοποιεί να έχουμε άτομα που έχουν ξανάρθει στο νησί μας. Και αυτό είναι γεγονός. Το έχουμε πετύχει αυτό. Εσείς ως άνθρωπος του τουρισμού, τι θεωρείτε ότι είναι επιτυχία στην υπηρεσία προς τον πελάτη, τον τουρίστα? Οι παροχές. Και εμείς βλέπουμε τον πελάτη ότι παρόλο που μας πληρώνει, ότι τον φιλοξενούμε και αισθάνεται και αυτός φιλοξενία. Δηλαδή έχουμε πετύχει αυτό, ότι έρχεται ο άλλος και αισθάνεται λες και είναι στο σπίτι του. Παρόλο που έχουμε, ας πούμε, στη Λευκάδα, για να σας πω, είναι γύρω στις 25.000 κλίνες, γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια, ας πούμε, και από τις τοπικές αρχές και πιστεύω ότι πάμε καλά. Ωραία, και θέλουμε μια πιο μεγάλη βοήθεια πάνω σε αυτό το θέμα που λέτε, βέβαια. Σίγουρα χρειάζεται. Πάντα υπάρχει περιθώριο για εξέλιξη. Και για να κλείσουμε, θέλω να πείτε τι είδους τουρισμό έχουμε, από πού προέρχονται οι τουρίστες, οι εισερχόμενοι τουλάχιστον, όχι οι Έλληνες. Κοιτάξτε να δείτε, έχουμε πάρα πολλούς.
Βαλκάνιους, έχουμε Άγγλους, Γερμανούς, πιο πολλοί είναι Ευρωπαίοι τουρίστες. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλή καλά. Δύναμη και καλή συνέχεια να έχετε. Θα χαρούμε να σας ξαναδούμε. Συγχαρητήρια στην εκπομπή σας. Καλή δύναμη. Να είστε καλά. Και πάμε τώρα τόπο στα νιάτα που λέει και η έκφραση. Και τι νιάτα, τι φρεσκάδα αυτή η κοπέλα. Είναι η Μιχαέλα Μπάρκα. Είσαι μαθήτρια. Καλησπέρα σας, ναι. Τι τάξη. Είμαι πρώτη ηλικίου. Είσαι πρώτη ηλικίου και είσαι 2 μέτρα. Τι αέρα έχει αυτό το νησί εδώ πέρα. Πώς θα αναπτύσσει έτσι. Είσαι καλά, κορίτσι μου. Ζεις και κατοικείς στη Λευκάδα, εδώ στην Οικιάνα. Λευκάδα, ναι, από όταν γεννήθηκα. Και τι κάνει, τι θα κάνεις μετά το σχολείο, θα φύγεις. Ναι, εντάξει, νομίζω ότι όλα τα παιδιά θέλουμε να φύγουμε λίγο, να ξεσκάσουμε από τον τόπο μας. Αλλά θα μου άρεσε πάρα πολύ να ξαναγυρίσω πίσω, να ανοίξω τη δική μου επιχείρηση. Επιχείρηση, είπες. Δηλαδή, σκέφτεσαι να ασχοληθείς με το επιχειρηματικό κομμάτι. Θα δείξει. Προς τα κύκλη είναι, αλλά θα δείξει. Εύκολη ή δύσκολη ζωή το χειμώνα, γιατί το καλοκαίρι είναι πανεύκολο με τον τουρισμό και τον κόσμο. Το χειμώνα λίγο δύσκολη, γιατί δεν έχει τόσο κόσμο. Αλλά εντάξει, έχουμε τις παρέες μας, τους φίλους μας, είναι έχετε πολύ όμορφα. Καλή παρέα. Ναι, περίπου πόσα άτομα, αν δεν τα έχεις μετρήσει, αλλά είστε νέοι εδώ, έτσι, στην ηλικία σου. Είμαστε πάρα πολύ. Στην Οικιάνα. Στην Οικιάνα, ναι. Στην Οικιάνα, εντάξει, είμαστε. Αρκετά. Δηλαδή, κάνετε μια μεγάλη παρέα να μην βαρεθείτε. Κάνουμε, ναι. Μπράβο, μπράβο. Σας εύχομαι έτσι πάντα. Να είστε πάντα καλά. Χαμογελαστή. Και έτσι, χαμογελαστά θα πάμε όλοι για διαφημίσεις. Δεν θέλω μουτράκια. Το σίγουρο είναι ότι θα φύγω από αυτό το νησί και από την Οικιάνα με πολύ ευλογία. Πολύ, πολύ ευλογία. Καλησπέρα, να σας καλωσορίσω και εσάς. Είστε ο Αρχιμανδρίτης Ιωαννίκιος Ζαμπέλης. Πατέρα, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στον τόπο μας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που συναντιόμαστε εδώ. Είστε εδώ υπεύθυνος για τα μοναστήρια σε αυτόν τον τόπο. Είμαι σημαντικό έργο. Ιεροκήρυκας της Ιεράς Μητροπόλεως και με την ευλογία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη μας Πατρός Θεοφύλου αγωνιζόμαστε με την έμπρακτη στήριξη και των λαϊκών, των πιστών χριστιανών, αλλά